Καλησπέρα σας. Έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε την κυρία Ελεονόρα Γεώργα, Δήμαρχο Λιμνού. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας. Χαιρόμαστε πολύ που είστε μαζί μας, γιατί κυρίως φιλοξενήσαμε άντρες δημάρχους, οπότε τώρα χαίρομαι διπλά που φιλοξενούμε μια γυναίκα δήμαρχο. Ευχαριστώ πολύ για την δυνατότητα και το χρόνο που δίνετε στο Δήμο μου να μιλήσουμε για τα ζητήματα του Δήμου. Και ναι, οι γυναίκες δήμαρχοι είμαστε λιγότερες, αλλά είμαστε πολύ αποφασιστικές, δραστήριες και πραγματικά παλεύουμε δυνατά για τον τόπο μας, για τους τόπους μας. Είμαι σίγουρη γι' αυτό. Θα ήθελα να συζητήσουμε κάτι που μας απασχολεί πολύ, γενικά όλους τους πολίτες, όπου και αν μένουμε στην Ελλάδα. Πιστεύω θα απασχολεί το ίδιο και εσάς, που είναι το ζήτημα της παράνομης απόθεσης μπάζων, επίσης της παράνομης απόθεσης ογκωδών, γιατί είναι κάτι που συναντάμε καθημερινά, το βλέπουμε όλοι γύρω μας και μπορούμε να αντιληφθούμε το πρόβλημα που μας δημιουργεί στην καθημερινότητά μας. Θέτει ζητήματα ποιότητας ζωής και θα ήθελα να μοιραστείτε μαζί μας την εικόνα στο δικό σας Δήμο. Είναι ένα πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε σε μεγάλο βαθμό και ιδιαίτερα αυτή την περίοδο, την εαρινή περίοδο και πριν το άνοιγμα της σεζόν και εν ώψη το άνοιγμα της σεζόν σε νησιωτικούς δήμους. Το ίδιο συμβαίνει και στο δικό μου τόπο. Δεν έχουμε υπάρξει όσο χρειάζεται και όσο απαιτείται αυστηρή σε αυτό το επίπεδο και γι' αυτό το λόγο υπάρχει μία αυθόρμητη συμπεριφορά από πολίτες, επιχειρηματίες, εναποθέτουν ογκώδη ή κάθε είδους κλαδιά κτλ. Σε περιοχές οι οποίες δεν προσφέρονται. Σε κάθε περίπτωση, ενώ είναι τοποθετημένοι σε διάφορα σημεία του νησιού και είναι γνωστοποιημένοι με συγκεκριμένες ανακοινώσεις οι κάδοι ογκωδών, συμβαίνει το εξής. Να βλέπουμε περιοχές με εκτεταμένα τα κλαδιά, στρώματα, έπιπλα, ακόμα και είδη υγιεινής έξω από τους κάδους ογκωδών και οι κάδοι ογκωδών να είναι κενοί. Πραγματικά έχουμε περιορισμένες, μάλλον συγκεκριμένες δυνατότητες ως Δήμος να ανταπεξέλθουμε σε όλη αυτή την περισυλλογή. Προσπαθούμε με επαναλαμβανόμενες ανακοινώσεις, αλλά καθοδηγήσεις και συστάσεις των αντιδημάρχων να κάνουμε θεραπευτικές κινήσεις, οι οποίες δεν αποδίδουν πάντοτε. Σε κάθε περίπτωση και ο εξοπλισμός που έχουμε για την μεταφορά των ογκωδών είναι συγκεκριμένος και οι οδηγοί είναι συγκεκριμένοι. Περιμένουμε την εξέλιξη του διαγωνισμού για την προμήθεια μηχανημάτων πολιτικής προστασίας. Μέσα σε αυτά τα μηχανήματα πολιτικής προστασίας έχουμε και φορτηγό και γερανό για ογκώδη. Προσπαθούμε τα μέγιστα να ανταποκριθούμε, ακόμη και με περιορισμένο εξοπλισμό. Να σας πω ότι πολλές φορές χρειάζεται να κάνουμε σύμβαση για να εξυπηρετήσουν την εξυπηρέτηση αυτής της ανάγκης, ακόμη και ιδιώτες, για να μπορέσουμε να έχουμε το καλύτερο δυνατόν καθαρό περιβάλλον, γιατί καταλαβαίνετε είναι περίοδος που έχουμε επισκέπτες, έχουμε τουρίστες, πρέπει όλοι να το σεβαστούμε αυτό, θέλει μία κουλτούρα η οποία πρέπει να χτιστεί από την αρχή. Αντιλαμβάνομαι από τη συζήτησή μας ότι γίνεται μια πολύ μεγάλη προσπάθεια Το προσπαθούμε. από μέρους του Δήμου και μπράβο σας, γιατί για να ζούμε σε ένα περιβάλλον που αξίζουμε είναι αποτέλεσμα συλλογικής προσπάθειας, αλλά πάντα ξεκινάει από την ατομική ευθύνη. Δεν ξέρω αν ο Δήμος σας έχει προβεί σε ενέργειες ευαισθητοποίησης, ενημέρωσης των πολιτών, αν πιστεύετε ότι είναι θέμα εκπαίδευσης ή αν είναι θέμα διαφορίας πολλές φορές. Η επικοινωνία είναι πάρα πολύ σημαντική και ως Δημοτική Αρχή και ως Δήμος προσπαθούμε την επικοινωνία να την έχουμε σε υψηλά επίπεδα και σε αυτό το τομέα. Είναι παράγοντες και συνισταμένες που οδηγούν σε αυτό το αποτέλεσμα, δυστυχώς. Εμείς προσπαθούμε να βελτιώσουμε και τη δική μας συμπεριφορά και να ευαισθητοποιήσουμε τους πολίτες και να σας πω ότι εργαζόμαστε για την ολιστική διαχείριση των στερεών αποβλήτων, γιατί είναι σε εξέλιξη αυτό το έργο όπου θα δημιουργήσουμε 3 πράσινα σημεία και γωνιές ανακύκλωσης σε κάθε κοινότητα του Δήμου. Βέβαια, όπως γνωρίζετε, αυτά τα έργα είναι μεγάλα, παίρνει χρόνο η υλοποίηση των έργων, αλλά πιστεύουμε δυνατά ότι με την ολοκλήρωση του έργου και τη θέση σε λειτουργία και των πράσινων σημείων και των γωνιών ανακύκλωσης θα υπάρξει όλος ο χρόνος
να εκπαιδευτούμε. Είναι όμως κρίμα, καθαρίζουμε το σπίτι μας, βγάζουμε όλα όσα δεν χρειαζόμαστε από το σπίτι μας και τα πετάμε στα 500 μέτρα από το σπίτι μας ή στο 1 χιλιόμετρο. Δεν είναι έτσι. Και τα 500 μέτρα έξω από το σπίτι μας και το 1 χιλιόμετρο έξω από το σπίτι μας είναι το σπίτι μας, είναι ο τόπος μας, είναι ο Δήμος μας, που τον θέλουμε καθαρό και θέλουμε να διατηρήσουμε, να αναδείξουμε την ομορφιά που έχει, να μην αλλοιώσουμε το τοπίο, ώστε να μπορέσουμε να έχουμε τα αποτελέσματα σε κάθε επίπεδο. Πρώτα, να γευόμαστε εμείς το περιβάλλον και όλες τις χαρές και τις ομορφιές που μας δίνει, και κατά δεύτερον, ο επισκέπτης και ο επενδυτής. Μπράβο σας, πραγματικά λαμβάνω πολύ θετική ενέργεια και πολύ θετική διάθεση για να κάνετε πράγματα, και αυτό είναι που θα φέρει και όλο το αποτέλεσμα που επιθυμείτε να φτάσετε. Θέλει θετική διάθεση, την οποία έχουμε, χρειάζεται πολιτική βούληση, την οποία έχουμε. Από εκεί και πέρα είναι χρονοβόρα κάποια πράγματα και ευχαριστώ πραγματικά τους συμπολίτες μου, τους συλλόγους, τους εθελοντές και όλους όσοι συμβάλλουν στο να γίνουμε καλύτεροι και να αποβάλουμε τον κακό μας σε αυτό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για το χρόνο. Εγώ σας ευχαριστώ για τη φιλοξενία.